Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι. Τις τελευταίες μέρες σας έχω συνέχεια έκτακτα βιντεάκια. Τι να κάνουμε, είναι πρωτομηνιά, έτσι. Πρωτομηνιά ήτανε, σήμερα είναι 2, αλλά ακόμα μόλις έχει μπει αυτός ο ευλογημένος μήνας, ο Νοέμβριος, και είναι ευλογημένος γιατί είναι η γιορτή των ταξιαρχών, των αρχαγγέλων μας, που θέλουμε πάντοτε να είναι αρρωγή στη ζωή μας. Θα κάνουμε λοιπόν ένα άνοιγμα, το οποίο έχει νονά, μια κοπελιά, τη Γογό, και την ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί είχα προβληματιστεί πάρα πολύ αναφορικά με τον τίτλο αυτών των βίντεο, με τη μαντική τέχνη του τσαγιού, και εκείνη λοιπόν μου έγραψε και αμέσως υιοθέτησα την καταπληκτική της ιδέα και την ευχαριστώ και δημόσια, που είναι, έτσι είχε αυτή την πολύ όμορφη σκέψη. Έλα να σου πω το τσάι. Τέλεια, σούπερ. Κορίτσι μου, Γογό μου, να είσαι πάντα καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για μία ακόμη φορά. Και θα δούμε τις εξελίξεις δεκαημέρου με φυσικά εδώ τις προβλέψεις με τα φύλλα του τσαγιού. Θα το κάνω το άνοιγμα ακριβώς όπως την προηγούμενη φορά, δηλαδή θα ξεχωρίσουμε το μήνα, το οποίο δεν το έχω κάνει τώρα παιδιά σήμερα, οπότε δώστε μου λίγο χρόνο να τον βρω το Νοέμβριο. Μάλιστα, έχω βρει όλους τους μήνες εκτός από τον Νοέμβριο. Πού είναι ο Νοέμβριος? Κάτι έχω μπερδέψει. Ναι, κάτι έχω μπερδέψει, ρε παιδιά. Να. Λοιπόν, αυτά είναι εδώ. Αυτά είναι εδώ. Το βρήκα και το Νοέμβριο. Λοιπόν, εδώ είναι. Τι έχει εκεί? Ένα μανιταράκι. Λοιπόν, αυτός είναι ο Νοέμβριος. Εδώ θα τον αφήσω. Γιατί θα βάλω όλες τους σημαντικότατους τομείς της ζωής μας. Είναι λοιπόν αυτό το άνοιγμα από σήμερα μέχρι τις 10 του μηνός. Πρώτο ο Θεός, καλά να είμαστε. Επιτυχία, τι θέλουμε? Εννοείται. Ευτυχία, πόσο πολύ τι θέλουμε. Αγάπη, εννοείται. Καριέρα, φυσικά. Γάμος, αυτό όσοι ενδιαφέρεστε. Μπορεί να μην είμαστε και τόσο απόλυτοι γάμος. Σχέση, έτσι. Μία σχέση, κάποιοι, συντροφική. Αυτό, νομίζω ότι είναι το πιο σωστό να το θέσουμε. Και πλούτος, τι να κάνουμε, όλα τα θέλουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, πολύ ωραία. Για πάμε να δούμε εδώ. Κοιτάξτε πόσες. Παιδιά, 200 κάρτες έχουμε εδώ. Λοιπόν, για να δούμε. Μία καρτούλα, 2, 3, 4, 5, 6. Θα ανοίξω κι άλλες βέβαια, αλίμονο. Αλλά πάμε να κάνουμε το ξεκίνημά μας εδώ με την επιτυχία. Τι γίνεται με την επιτυχία? Μάλιστα. Οκ, εδώ έχουμε κάτι ποντίκια. Και τι σας λέει η κάρτα? Ότι καλό θα είναι να διαχωρίσετε τους φίλους με την οικογένεια και να δείτε λίγο πιο, έτσι, με μια πιο βαθιά ματιά, μήπως κάποιος είτε από το οικογενειακό σας περιβάλλον είτε από το φιλικό σας περιβάλλον δεν είναι τόσο εντάξει όσο φαίνεται. Δείτε το αυτό για όποιον μπορεί να ισχύει. Γιατί φαίνεται, δεν θα εμφανίστηκε τυχαία βέβαια,
Το έχω πει χιλιάδες φορές ότι δεν πιστεύω στο τυχαίο, οπότε το θεωρώ πολύ πιθανό ότι κάποια σύνδεση υπάρχει εδώ. Μπορεί κάποιοι από εσάς να έχετε, να θέλετε να κάνετε κάτι, έτσι, κάτι. Να έχετε βάλει ένα σχέδιο μεγαλεπίβολο, να κάνετε ένα λαμπρό όνειρο και να προσπαθείτε να το οργανώσετε, να βρείτε πώς θα το πετύχετε και να υπάρχουν κάποιοι, έτσι, οι οποίοι να σας τραβούν πίσω και να σου λένε έλα τώρα μωρέ, πού θα πας, αυτό το έχουν κάνει άλλοι χιλιάδες, εσύ θα ξεχωρίσεις και όλα αυτά τα τραγικά αρνητικά που είναι τα προσωπικά θέματα και προβλήματα του καθενός. Παρατηρήστε το λοιπόν για όσους μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο, ότι κάτι θέλετε να κάνετε, ένα άνοιγμα, κάτι και κάποιος ή κάποιοι προσπαθούν να σας τραβήξουν πίσω. Θα έχετε παρατηρήσει, φαντάζομαι, στη ζωή σας μέχρι τώρα, ιδιαιτέρως έτσι ή κάπως μεγαλύτεροι σε ηλικία, ότι πολλές φορές όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι στη ζωή μας, να πετύχουμε κάτι και αρχίζουμε να το μοιραζόμαστε δεξιά και αριστερά, μέσα από τη χαρά μας, έτσι, μέσα από τη χαρά μας, συναντάμε πολλές αντιρρήσεις και πολλή λογοκρισία και κρίση και κριτική μάλλον γενικότερα. Οπότε καλό είναι να έχουμε το νου μας, γιατί δυστυχώς και αυτά συμβαίνουν. Και επίσης μπορεί να έχετε παρατηρήσει ότι οι άνθρωποι έρχονται πιο κοντά μας την ώρα που είμαστε δυστυχισμένοι. Ενώ την ώρα που είμαστε ευτυχισμένοι, ίσως χάσουμε πολλούς φίλους. Λοιπόν, τροφή για σκέψη όλα αυτά. Πάμε να ανοίξουμε άλλη μια κάρτα για την επιτυχία, να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Παιδιά, τι απόλυτη αντίθεση έχουν εδώ οι κάρτες. Εδώ έχουμε τους σκύλους. Ο σκύλος λοιπόν, όπως θα το ξέρετε, πάντοτε θεωρείται πάρα πολύ θετική κάρτα για τη φιλία. Και ακριβώς αυτό σας λέει. Άρα μήπως εδώ μας κάνει αμέσως ένα ξεκαθάρισμα και αυτός ή αυτή που μπαίνει εμπόδιο στην επιτυχία σας είναι μέσα στην οικογένειά σας. Για δείτε το, γιατί είναι απίστευτο δηλαδή, έτσι, πώς έχουμε πάρει τόσο καθαρή απάντηση. Απίστευτο όμως και πολύ ωραίο, γιατί όταν έχουμε πιο συγκεκριμένες απαντήσεις, σίγουρα και εμείς μπορούμε να εστιάσουμε πιο σωστά. Πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί με την ευτυχία. Μάλιστα, Στην ευτυχία έχουμε εδώ, το βλέπετε, το τείχος, το οποίο τείχος μιλά για... πώς να μεταφράσω τώρα αυτή τη λέξη στα ελληνικά. Νομίζω δεν έχουμε μία λέξη, πρέπει περιφραστικά να το πω. Αναφέρεται σε μη καλή συνεννόηση. Δηλαδή, μία παρεξήγηση, ας πούμε, κάτι λέει κάποιος, το οποίο δεν το εκλαμβάνετε είτε εσείς σωστά, είτε το λέτε εσείς και κάποιος άλλος δεν το εκλαμβάνει σωστά και εκεί γίνονται παρεξηγήσεις. Μην το αφήσετε λοιπόν, αν τυχόν και σας συμβεί, μην το αφήσετε έτσι να περάσει, γιατί όσο αφήνουμε πράγματα είναι χειρότερα, δημιουργούμε πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα από το εκείνη την ώρα να το συζητήσουμε και να πούμε όπα, έλα εδώ, αυτό και αυτό εννοούσα, τι πιο ωραίο. Λοιπόν, για να δούμε και άλλη μια καρτούλα. Να το και το καγκουρό. Μάλιστα, λοιπόν, και σας λέει ότι πρέπει να έχετε ένα οργανωμένο σχέδιο. Πάντοτε πρέπει να έχουμε βέβαια, η αλήθεια είναι αυτή. Φαντάζομαι ότι εδώ η ευτυχία αναφέρεται σε κάτι το οποίο μπορεί να θέλετε να
ξεκινήσετε. Έχω την αίσθηση ότι εδώ είμαστε στις ίδιες ενέργειες, στο ίδιο ζητούμενο, στον ίδιο στόχο. Γιατί βεβαίως εννοείται ότι η επιτυχία είναι πολύ στενά συνδεδεμένη και με την ευτυχία. Όταν είμαστε επιτυχημένοι, είμαστε και ευτυχισμένοι. Μπορεί βέβαια να μην συμβαίνει αυτό, εντάξει, εμείς θα πάρουμε την περίπτωση που συμβαίνει, εντάξει. Λοιπόν, οπότε, για δείτε το σχέδιό σας, είναι καλά οργανωμένο, έχετε όλες τις απαραίτητες γνώσεις, έχετε πάρει τις απαραίτητες πληροφορίες. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά να σας οδηγήσουν στην επιτυχία και μετά στην ευτυχία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με την αγάπη. Εδώ έχουμε λοιπόν την κουκουβάγια, η οποία τι σας λέει η κουκουβάγια, ότι ακούστε τη συμβουλή κάποιου σοφότερο από εσάς, κάποιου ανθρώπου, αναφορικά με τα αισθηματικά σας, έτσι, κάποιου ανθρώπου που σας έχει αποδείξει και ότι έχει σοφία και ότι έχει αγάπη βέβαια προς εσάς. Γιατί αλλιώς δεν μετράνε οι συμβουλές. Wow, μάλιστα. Οκ, δεν ξέρω τώρα, δεν συνδυάζεται απόλυτα βέβαια με την αγάπη αυτή η κάρτα, αλλά είναι η κάρτα η οποία είναι η βάρκα και λέει ότι έχετε να περιμένετε χρήματα, παιδιά. Χρήματα, δηλαδή λέει χρήματα ή περιουσία. Είτε από κληρονομιά, είτε με κάποιον τρόπο θα τα κερδίσετε ή μπορεί να... Για να δω εδώ, τι όρι είναι, ναι. Ή μπορεί να βγείτε στη σύνταξη, ας πούμε, κάποιοι. Πάντως έχει κάτι πάρα πολύ δυνατό στα οικονομικά. Τι να σας πω τώρα, δεν συνδέεται με την αγάπη, τι να κάνουμε. Οκ, αυτά είναι τα μηνύματα, δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Πάμε να δούμε την καριέρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το γήπα, Μάλιστα, αναφορικά με την καριέρα, υπάρχει μεγάλη ανησυχία, παιδιά, εδώ. Υπάρχει άγχος, υπάρχει ανησυχία και μπορεί να υπάρχει κάποιος που να είναι εναντίον σας, να σας... πώς τη λέμε αυτή τη λέξη? Λοιπόν, εντάξει, συμβαίνει αυτό έτσι, όταν είσαι ανάμεσα σε δύο γλώσσες συνέχεια, στη μητρική σου και στα αγγλικά, γιατί όλες οι κάρτες που αγοράζω συνοδεύονται από βιβλιαράκια ή γράφουνε στα αγγλικά. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είμαι ανάμεσα στα δύο διαρκώς, γιατί πάντοτε μου αρέσει να επεκτείνω τις γνώσεις μου. Είναι κάτι που αγαπώ πολύ, το διάβασμα. Λοιπόν, οπότε μπορεί κάποιος να σας, έτσι, να σας υπονομεύει. Αυτό. Για κοιτάξτε γύρω-γύρω στο περιβάλλον. Χαχα, τι λες τώρα. Παιδιά, αυτό που γίνεται σήμερα είναι καταπληκτικό όμως, έτσι. Εκεί που ανοίγουμε επικίνδυνα, εντός εισαγωγικών φυσικά, γιατί αναφερόμαστε σε πάρα πολύ συνηθισμένα και καθημερινά γεγονότα, εμφανίζονται οι σκύλοι μετά. Εδώ, μη σας νοιάζει τίποτα. Όποιος και αν είναι αυτός ο γήπας, θα πάρει αυτό που του αξίζει, γιατί έχετε προστασία από έναν πολύ ισχυρό φίλο. Οπότε είστε μια χαρά. Μην ανησυχείτε για την καριέρα σας. Όλα θα πάνε πολύ πολύ καλύτερα από ό,τι μπορεί να το έχετε φανταστεί. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τις σχέσεις, γάμος κλπ. Μάλιστα. Κοιτάξτε τώρα, μία πάρα πολύ σοφή συμβουλή που κανένας μας, όχι, να μην είμαι τόσο απόλυτη, δεν είναι σωστό, που οι περισσότεροι δεν το κάνουμε ποτέ, γιατί ερωτευόμαστε, βάζουμε παροπίδες και κάνουμε πάρα πολλές υποχωρήσεις. Και μετά βέβαια, εντάξει, μετά κάποια ώρα ξυπνάμε. Λοιπόν, εδώ σας λέει, για όσους και όσες αφορά,
ότι να μην μπείτε στον πειρασμό να κατεβάσετε τα ζητούμενά σας. Γιατί ο έρωτας, που είναι μια κατάσταση παραφροσύνης και μας τυφλώνει απόλυτα, μας κάνει να κάνουμε υποχωρήσεις ή να πιστεύουμε ότι με αγάπη κλπ θα αλλάξουμε τον άλλον άνθρωπο. Παιδιά, δεν γίνεται ποτέ αυτό, δεν γίνεται ποτέ απλά. Ο καθένας από εμάς μπορεί να αλλάξει μόνο αν το επιθυμεί ο ίδιος και κάνει δουλειά με τον εαυτό του. Λοιπόν, οπότε μην κάνετε υποχωρήσεις προκειμένου να είστε με κάποιον άνθρωπο που δεν νιώθετε εσείς καλά, που δεν είναι αυτό που σας αξίζει. Αυτό είναι, χαμηλώνουμε την αξία μας για να ταιριάξουμε με ανθρώπους που τους έχουμε ερωτευτεί, δεν αντιλέγω. Αλλά να ξέρετε ότι αυτές οι διαφορές στην πορεία της σχέσης θα βγουν. Πάρα πολύ σοφή συμβουλή, καταπληκτική συμβουλή. Λοιπόν, τι λες τώρα, διαμάντι παιδιά, φαίνεται ότι όσο βάλετε τα όρια σας, η ανταπόκριση θα είναι τέλεια, διαμάντι, θα λάβετε ένα πάρα πολύ σημαντικό δώρο, και εσείς μπορεί να κάνετε, γιατί είναι και giving και receiving, αλλά εγώ λέω καλύτερα να σας το κάνουν αυτό το δώρο, ένα κάτι πολύτιμο, ένα δώρο πολύτιμο. Με το καλό σας εύχομαι. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τον πλούτο. Βέβαια, είναι ο τελευταίος τομέας σήμερα. Λοιπόν, εδώ σας μιλά ότι αναφορικά με τον πλούτο και αναφέρεται σε μια ηλικιωμένη γυναίκα που κάτι θα παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο αναφορικά με τον πλούτο σας. Για να δούμε. Αχ, τι ωραία το φτερό, someone, you know. Μάλιστα. Κρίμα, και χάρηκα γιατί εγώ τα αγαπώ τα φτεράκια. Και χαίρομαι πάρα πολύ όταν συναντάω έτσι, πολλές φορές δεν βρίσκουμε κάτω φτερά. Λοιπόν, από πουλάκια. Τώρα εδώ όμως τι σας λέει η κάρτα? Ότι κάποιος τον οποίον γνωρίζετε, μπορεί να είναι αυτή η γυναίκα ηλικιωμένη, παιδιά, προσέξτε το αυτό, μήπως διαχειρίζεστε, μήπως έχετε μια επιχείρηση μαζί με μια ηλικιωμένη κυρία ή με μια κυρία τέλος πάντων που κάτι δεν πάει καλά. Για δείτε το, γιατί σας λέει εδώ η κάρτα ότι κάποια που γνωρίζετε είναι ανηλικρινής απέναντί σας. Ότι έχει μεγάλη εξάρτηση επίσης από σας και είναι ανηλικρινής απέναντί σας. Οπότε προσέχετε για να έχετε. Λοιπόν, για πάμε να συνοψίσουμε. Αυτά είναι οι εξελίξεις δεκαημέρου και πάμε να δούμε στην επιτυχία. Μια χαρά τις καπουλάραμε γιατί εμφανίστηκαν οι καλοί μας αγαπημένοι φίλοι, οι σκύλοι. Οπότε είμαστε σούπερ. Βεβαίως προσέχετε πάντοτε, τις κεραίες τεταμένες παρακαλώ. Αναφορικά με την ευτυχία, που εγώ το συνδύασα με την επιτυχία, μπορεί να δημιουργηθούν κάποιες παρεξηγήσεις. Προκειμένου να αποφύγετε αυτό, είναι καλύτερα να έχετε ένα πολύ οργανωμένο σχέδιο και καταγεγραμμένο, παιδιά. Έτσι, με χαρτί και στυλό. Λοιπόν, αγάπη, ακούστε τη συμβουλή ενός σοφότερου, μεγαλύτερου ανθρώπου από εσάς και έρχεται χρήμα έρχεται στη ζωή σας και με το καλό να ορίσει. Καριέρα, μπορεί να υπάρχουν εμπόδια στην καριέρα σας και άνθρωποι οι οποίοι έτσι μπορεί να σας υπονομεύουν, αλλά έχετε έναν πάρα πολύ ισχυρό φίλο, οπότε δεν σας νοιάζει τίποτα. Αναφορικά με τη σχέση σας, θα σας πω ότι μην κάνετε υποχωρήσεις.
μείνετε στο ύψος σας και έρχονται και τα πολύτιμα δώρα. Σούπερ. Τώρα, αναφορικά με τον Πλούτο, βλέπουμε ότι παίζει μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας σημαντικό ρόλο και δεν είναι, είναι εξαρτημένη από εσάς και ανηλικρινής. Άρα εκεί θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Θέλω πάρα πολύ να διαβάσω τα σχόλιά σας, γιατί αυτό είναι κάτι καινούριο που κάνουμε. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.